Γεια! Είμαι η Χρύσα και καλώς ήρθες στο Brain Tuning Podcast. Σε αυτόν τον διαλογισμό θα επικεντρωθούμε στο θρήνο και τα συναισθήματα που υπάρχουν σε αυτή τη διαδικασία. Ο πόνος της απώλειας είναι κάτι πολύ βαρύ και μεγάλο. Ο καθένας μας τον εκφράζει διαφορετικά και στον δικό του χρόνο. Ακόμα και το πόσο θα κλάψεις δεν είναι ένδειξη του πόσο πονάς. Η απώλεια ενός αγαπημένου προσώπου μας αλλάζει και μας επηρεάζει ολοκληρωτικά. Οι άνθρωποι που έχουν ήδη αναγνωρίσει και έχουν έρθει σε επαφή με τα συναισθήματά τους, στην αναγνώρισή τους και στην απελευθέρωσή τους, έχουν διαφορετική έκφραση από τους ανθρώπους που ακόμα δεν ξέρουν πώς να τα αναγνωρίσουν και ακόμα μπερδεύονται μέσα σε αυτά. Το κλειδί είναι η κατανόηση και η αποδοχή. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος χρόνος που κάποιος βιώνει και ξεπερνάει τον θρήνο ενός αγαπημένου προσώπου. Μην πιέσεις τον εαυτό σου. Χρειάζεται χρόνος να αναγνωρίσεις και να αποδεχτείς την απώλεια. Μην αντιστέκεσαι. Δεν υπάρχει λόγος να θάψεις τα συναισθήματά σου. Αν καταπιεστούν, το πιθανότερο είναι να εμφανιστούν ξανά αργότερα και με τρόπο που θα οδηγήσει σε σοβαρότερα προβλήματα. Όλα τα συναισθήματα είναι ανθρώπινα και χρειάζεται να τα αναγνωρίσουμε, να τα βιώσουμε και να εξελιχθούμε με αυτά και μέσα από αυτά. Δεν είσαι το συναίσθημά σου. Δεν είσαι η σκέψη σου. Το συναίσθημα βρίσκεται εκεί για να σου δείξει κάτι και ως άνθρωπος να το βιώσεις. Την επόμενη φορά που θα θέλεις να πεις για παράδειγμα «Είμαι θυμωμένος», πες «Νιώθω θυμωμένος» και παρατήρησε πώς θα αλλάξει αυτό το συναίσθημα μέσα σου. Ένα σημαντικό εργαλείο όταν τα συναισθήματά μας κατακλείζουν και νιώθουμε ότι χάνουμε τον ηρμό μας είναι να σταματήσουμε να τα σκεφτόμαστε και να τα αφήσουμε απλώς να είναι εκεί. Και εμείς ως παρατηρητές να τα αφήσουμε να μας διδάξουν. Μπορείς να κάνεις αυτόν τον διαλογισμό όταν το έχεις ανάγκη. Μην κάνεις αυτόν τον διαλογισμό ενώ οδηγείς ή κάνεις κάτι που απαιτεί την πλήρη προσοχή σου. Εάν είσαι έγκυος και αισθανθείς κάποια δυσφορία, αποθήκευσέ τον ώστε να τον κάνεις μετά τον τοκετό. Αν δοκιμάζεις κάτι τέτοιο για πρώτη φορά, μην ανησυχείς. Αφέσου, εμπιστεύσου τη σοφία του σώματός σου. Είσαι ασφαλής. Βρίσκεσαι στο εδώ και τώρα. Ξεκινάμε. Μείνε σε μία άνετη καθιστή θέση με τη σπονδυλική σου στήλη ίσια σε μία ουδέτερη θέση. Αν είσαι πιο προχωρημένος, μπορείς να καθίσεις στη στάση του λωτού. Τώρα, φέρε τα χέρια σου μπροστά στο στήθος σου και ένωσέ τα σε θέση προσευχής. Πάρε 3 βαθιές αναπνοές, εισπνέοντας από τη μύτη και εκπνέοντας δυνατά από το στόμα. Ξεκίνα να παρατηρείς το σώμα σου. Αν κάποιες φορές νιώθεις ότι το συναίσθημα γίνεται πολύ έντονο και δεν αντέχεις, επίστρεψε την προσοχή σου στην αναπνοή σου. Μην επιτρέψεις να σε αποσπάσουν σκέψεις όπως «Είμαι αβοήθητος». Άφησε την θλίψη, τον φόβο, το θυμό και το πένθος να εμφανιστούν με όποια σειρά θέλουν και εσύ παρατήρησέ τα. Αναγνώρισε τα συναισθήματά σου. Παρατήρησε τα σημεία του σώματος που συσσωρεύεται η αίσθηση. Υπάρχει κάποιο σημείο του σώματος που να παρατηρείς να εμφανίζεται ο θρήνος? Στομάχι,
στήθος, πόδια, ώμοι, λαιμός. Παρατήρησε τον θρήνο με όσο περισσότερες αισθήσεις μπορείς, με όσο περισσότερες λεπτομέρειες. Εμφανίζεται κάποιο χρώμα? Αν έχει κάποιο μέγεθος? Αν έχει κάποια θερμοκρασία? Άφησέ τον να σου δείξει, να σε καθοδηγήσει, να σε διδάξει, να περάσει από πάνω σου και να σε θεραπεύσει. Να θεραπεύσει τον πόνο της απώλειας. Μέσα σου βρίσκεται η δύναμη να αναγνωρίσεις και να μετουσιώσεις όλα σου τα συναισθήματα σε κάτι ευεργετικό για εσένα. Να μάθεις να αποδέχεσαι. Αποδέξου τον πόνο. Είναι φυσιολογικός. Άφησε τον πόνο να εκφραστεί. Μην προσπαθήσεις να τον πνίξεις, να τον διώξεις ή να τον κρύψεις. Παρατήρησε πού εμφανίζεται ο πόνος. Πάρε βαθιές θεραπευτικές αναπνοές μέχρι να μαλακώσει. Στείλε την ανάσα σου στο σημείο που πονάει. Άφησε τα δάκρυα αν θελήσουν να βγουν. Άφησε τη φωνή σου αν θέλει να βγει. Είναι ασφαλές να κλάψεις, να φωνάξεις, να βγάλεις όποιον ήχο έχεις ανάγκη. Συνέχισε να παρατηρείς ό,τι βγαίνει στην επιφάνεια. Είναι όλα δικά σου. Άφησε χώρο να θεραπευτούν. Μόνο εσύ μπορείς να θεραπεύσεις τα τραύματά σου. Απλώς χρειάζεσαι λίγη βοήθεια και λίγο χρόνο. Η ψυχή του ανθρώπου που έφυγε χρειάζεται τη δική σου στήριξη για να μπορέσει να συνεχίσει το ταξίδι της. Καθώς βιώνεις τον δικό σου πόνο, μπορείς να τον μετατρέψεις σε προσευχή για τον άνθρωπό σου και να τον χαιρετήσεις. Έτσι μπορείς να βοηθήσεις τον δικό σου πόνο να μαλακώσει και την ψυχή να συνεχίσει το ταξίδι της. Πάρε μία βαθιά εισπνοή και τώρα μία δυνατή εκπνοή. Ζήτα ο πόνος να μετατραπεί σε φως, να μετατραπεί σε αγάπη για τον άνθρωπο που έφυγε και να τον καθοδηγεί, να τον προστατεύει και ό,τι άλλο έχεις εσύ ανάγκη. Τώρα ζητά όλο αυτό το φως και όλη αυτή η αγάπη να επουλώσουν το δικό σου τραύμα. Να επουλωθεί η πληγή αυτή, η μεγάλη, η εσωτερική, να θεραπευτεί. Παρατήρησε να θεραπεύεται, να μαλακώνει, να απαλύνει, να μετατρέπεται σε κάτι που είναι χρήσιμο για εσένα και δεν σε πονάει.
ένα δικό σου κομμάτι που θα είναι πάντα εκεί. Σε διδάσκει πώς είναι να ζεις με αυτό. Νιώσε ελπίδα να σε πλημμυρίζει. Εισπνέεις την ελπίδα και περιβάλλεσαι από ελπίδα. Έχεις μόνο θεραπευτικό φως γύρω σου. Μόλις νιώσεις έτοιμος, όλο αυτό το φως που σε περιβάλλει με αγάπη, με συμπόνια, με ελπίδα, γίνεται μία όμορφη σφαίρα. Ξεκινάς να ανεβαίνεις έξω από το δωμάτιο. Έξω από τον χώρο που βρίσκεσαι. Έξω από την πόλη σου. Συνέχισε να κατευθύνεσαι προς τον ουρανό. Ανέβα πάνω από τα σύννεφα. Όσο πιο ψηλά πας, πλησιάζεις ένα λευκό φως και χάνονται όλα τα άλλα γύρω σου. Παρατήρησε τον χώρο γύρω σου. Είναι μόνο λευκό φως. Η μπάλα φωτός διευρύνεται και ανοίγει και τώρα είσαι ένα με αυτόν τον χώρο. Μόλις εξοικειωθείς, ξεκίνα να οραματίζεσαι μία πόρτα και πίσω από την πόρτα ένα μονοπάτι. Είναι το μονοπάτι που θα μπορέσεις να καλέσεις τον αγαπημένο σου άνθρωπο κοντά σου και θα μπορέσετε να αλληλεπιδράσετε μόλις περάσει την πόρτα. Μπορείς τώρα με τη δύναμη της ψυχής σου να ζητήσεις από το αγαπημένο σου πρόσωπο να εμφανιστεί. Είναι ασφαλές και για τον άνθρωπο που έχει φύγει αλλά και για εσένα. Μόλις πλησιάσει αρκετά, μπορείς να του μιλήσεις. Μπορείτε να αγκαλιαστείτε. Μπορείτε να μοιραστείτε όσα δεν προλάβατε. Μείνετε εκεί για όση ώρα το χρειάζεστε. Τώρα ήρθε η ώρα να αποχαιρετιστείτε. Μπορείτε να βρεθείτε όταν το επιθυμείτε ξανά. Υπενθύμησε στην ψυχή να συνεχίσει το ταξίδι της. Δείξε την πόρτα
και πες να επιστρέψει από το μονοπάτι εκεί που έχει να πάει. Και εσύ επιστρέφεις στον χώρο που βρίσκεσαι, έχοντας πάρει μαθήματα και απαντήσεις. Όταν νιώσεις έτοιμος, σιγά σιγά άνοιξε τα μάτια σου. Κείμενα και αφήγηση Χρύσα Κούρεντα. Μουσική και ηχοληψία Χρύσα Κούρεντα. Η ηχογράφηση γίνεται στο Open Studio Post. Μπορείς να βρεις περισσότερα στη σελίδα www.holisticenergy.club ή να επισκεφθείς το προφίλ Holistic Energy Club στο Instagram. Stay brain tuned!